Στα πλαίσια ενός ευρωπαϊκού προγράμματος, μαζευτήκαμε σήμερα εδώ για να εκφράσουμε τα δικά μας συναισθήματα, τις ιδέες και εικόνες που μας έρχονται στο μυαλό καθώς ακούμε μουσική. Επέλεξα μουσική του Στέλι Πισί γιατί η μουσική του χαρακτηρίζεται από ποιότητα, γνήσια έμπνευση και ευαισθησία που αγγίζει αμέσως τον ακροατή. Πριν ακούσουμε τα δύο συμφωνικά του έργα, μέσα από μια σύντομη παρουσίαση, θα έχουμε όλη τη χαρά να μάθουμε λίγα λόγια για αυτό τον σπουδαίο Κύπριο. Μας έδωσε και μας δίνει στιγμές ευτυχίας με τη μουσική του και τη δύναμη ψυχής που διαθέτει. Τα σημαντικότερα πρόσωπα στη ζωή μου είναι οι γονείς μου. Αυτοί είναι τα χέρια μου και τα πόδια μου, όπως λέω συχνά. Όμως ας πάρω τα πράγματα από την αρχή. Τότε που ανακαλύψαμε το ταλέντο του Στέλι. Πάνε πολλά χρόνια από τότε, ήταν 5 χρόνων. Ένα χαριτωμένο και σκανταλιάρικο παιδάκι. Πίναμε το καφέ μας μια μέρα στη βεράντα, όταν ακούσαμε να βγαίνει από το σαλόνι η μελωδία στο πιάνο ενός γνωστού τραγουδιού. Κοιτάξαμε και είδαμε το Στέλιο όρθιο μπροστά στο πιάνο. In this exercise, which is the second part, elders from the local community council, after they have learned and seen through a video the life and the creations of Stelios Pisis, they are now painting whatever is coming to their mind while they're listening one of the creations of Stelios, listening the orchestra of the Waltz of Hope. Μπορούσε η κάθε μια τώρα να μας πει τι σκέφτηκε. Απλά τώρα θέλουμε τις ιδέες σας. Κάντε τη δουλειά σας εσείς. Θα ξεκινήσουμε από τη Ραφαέλα. Ραφαέλα, να μας πεις τι σκέφτηκες εσύ, καθώς το άκουγες. Μου ήρθε στο μυαλό Γαλήνη, ηρεμία. Έκανα θάλασσα, ήλιο. Βέβαια ακόμη να την πιέσω. Ναι. Μου έρχονται στο μυαλό η ελευθερία, η δουλειά. Άρα τα συναισθήματα ήταν η ηρεμία, είπες, και γαλήνη και ανάλογα, ναι, ανάλογα σχεδίασες. Είδες μια θάλασσα. Ναι. Και η Άννα. Με χρώματα χαρούμενα, βλέπω. Εδώ η κυρία Γιαννούλα.
Εγώ ένιωσα ότι ήρθε στο μυαλό μου άνθρωπος ο οποίος ελευθερωνόταν, όπως που να έφευγε μέσα από τα κλειστά κάγκελα και έβγαινε έξω από τη φυλακή και νιώθε ελεύθερος, χαρούμενος. Νιώθε τα φτερά του να ανοίγουν, να πετάξει. Έτσι το ένιωθα. Και έτσι τι αποτυπώσατε στο χαρτί σας? Εδώ τον άνθρωπο που θέλει να ελευθερωθεί. Πίσω από τα κάγκελα και ανοίγουν τα κάγκελα και φεύγει. Πάρα πολύ ωραία. Εδώ η κυρία Νίκη. Μένα με ταξίδεψε. Όσο πολλά φυγής, γαλήνες. Και σε βλέπω λίγο συγκινημένη, κυρία Νίκη. Μέχρι μέσα πολλές να φύγω, να νιώσω ελεύθερη κάπου αλλού. Και εσύ. Άρα ταυτίστηκες με το συνθέτη. Η κυρία Νίκη ταυτίστηκε με το συνθέτη. Κυρία Άντρη. Εγώ ένιωσα ελπίδα και αισιοδοξία. Πολύ αισιοδοξία, διότι μετά από την βροχή βγαίνει το ουράνιο δόξα. Τέλειο. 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 Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Και είναι και τα ανάλογα χρώματα της κυρίας Άντρης που έχει επιλέξει. Και πάμε στην κυρία Χανό. Εγώ νιώθα ότι ήμουν μέσα σε μια πίστα χορού και η μουσική με συνέφερε. Πήγαινα πέρα δόση. Γι' αυτό και οι γραμμές που μπορείτε να το δείξετε στην κάμερα και γι' αυτό και οι γραμμές, όπως βλέπετε, έχουν χορευτική μορφή, θα έλεγα. Πολύ ωραία. Κυρία Νίκη. Εγώ ένιωσα ότι έχει πολύ πιστή στο Θεό, πάνω απ' όλα και βλέπετε να φτιάξω μια εκκλησία με δέντρα που είναι η φύση, διότι έξω από το παράθυρο που λέει έβλεπε ένα κομμάτι ουρανού, έκανα τον ήλιο. Ξέρετε λίγο. Τέλειο το φυσικά. Προσπαθώ να κάνω και έτσι τα βουνά απέναντι, όπως μπορεί να φανταστεί ένα ξεχωριστό παράδειγμα. Συγκινήθηκα πάρα πολύ. Σελίνα. Να μας το δείξετε λίγο. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Και η κυρία. Νιώθω ότι είναι καιρό να πάμε στο σπίτι. Και κάνω το παράσημο, ένα μικαλάκι με Ωραία. Πάλι με αισιόδοξα χρώματα. Φύγαμε τα περβόλια μας, τα πράγματα μας. Νιώθω και θα πάμε. Θα πάμε σπίτι. Αμήν. Είμαστε καλά, ευχαριστούμε. Και εδώ η κυρία Μαρία. Τα συναισθήματα που ήταν σαν ευχάριστα και ένιωσα μια χαρμονία. Έτσι γράφησα μια χαρμονία. Βλέπουμε να υπάρχουν διάφοροι οργανισμοί και όλοι Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και η κυρία Ξένια. Εμένα πάνω έδωσε μια μερκίδα, ένα κουράγιο, με έφερε τον τρόπο φυλάκι που τραβήξα να έχω και έκανα το ένα νερό και άλλη διάστητα στον Θεό, μια κρυσούλα και ο ήλιος που φωτίζει τον κόσμο και αρχίζουν τα λουλούδια. Πάρα πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Σαν ψηλά με εδώ, η ελπίδα, η καταπληκτική μας εκκλησία, το ουράνιο τόξο, ο ήλιος. Επίσης πράγματα. Και η κυρία Μαρούλα. Ότι γράφει ένα πιάνο. Και δίπλα με κυκλάμινα, που τα κυκλάμινα είναι το σύμβολο, είναι το λουλούδι του σπίτου μας, είναι το λουλούδι της ελπίδας και η μουσική είναι αυτή που ενώνει τους ανθρώπους και ένιωσα την ώρα που τραγουδούσα ότι είχαν οι άνθρωποι μια έξαρση, μια ανάταση και η μουσική διάδοτη την ανάταση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να μας δείξετε το κυκλάμινο λίγο να το δούμε. Το οποίο φυτρώνει στους βράχους της πατρίδας μας. Να λέγω κάπου δίπλα του το πιάνο. Βέβαια. Η κυρία Μαρία. Και εγώ ένιωσα έτσι να κάνω κάτι με λουλούδια και ζωγράφισα ένα βάζο
να είναι έτσι δίπλα του, κοντά του στο κομμωτήριο τους με τα λουλούδια. Πολύ ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Στην κυρία Θέκλαν τώρα να πάμε. Εγώ ένιωσα μια μάνα πολύ περήφανη για το γιο της. Παρόλο με το τεράστιο πρόβλημα, να είναι πολύ περήφανη και σήμερα. Και με πολύ πίστη μια μητέρα. Να αντιμετωπίσει αυτόν τον σπουδαίο συμφέρον. Με προβλημάτισα αυτό. Άξια μάνα. Ευχαριστούμε πολύ. Και τι έχετε αποτυπώσει? Τώρα δεν τέλειωσε ακόμα. Θέλω σβηστήριο. Θέλεις μυστείο? Μάλιστα, κυρία Αντρούλα. Τα ίδια σήματα όπως στην γραφή. Και τι έχετε αποτυπώσει στο χαρτί? Θάλασσα, λουλούδια, πιλαντά. Δείξε μας το. Ωραίο. Με χρώματα φωτεινά, αισιόδοξα. Και... Ωραία. Και η κυρία Νίμα. What about your feelings, Nima? Can you... Can you explain to us your feelings? Yeah, I make leaves and flower and garden. Okay, thank you very much. Thank you very much.